τους άξονες συνεργασίας και το πλαίσιο των δράσεων που θα καταστήσουν το Κρατικό Θέατρο Βορείου Ελλάδος, θέατρο όλης της Μακεδονίας και της Θράκης, συζήτησαν ο Υφυπουργός Μακεδονίας και Θράκης Θεόδωρος Καράγλου με το Διοικητικό Συμβούλιο του Κρατικού Θεάτρου Βορείου Ελλάδος στη συνάντηση εργασίας που είχαν στο Βασιλικό Θέατρο. Πώς το Κρατικό Θέατρο Βορείου Ελλάδος θα γίνει αυτό που λέει ο τίτλος του, Βορείου Ελλάδος. Δηλαδή θα κάνει περιοδίες σε όλη τη Βόρεια Ελλάδα, στις 16 περιφερειακές ενότητες, στις 22 πόλεις που έχει, τις μεγάλες πόλεις εννοώ που έχει η Βόρεια Ελλάδα, έτσι ώστε οι καλές ποιοτικές παραστάσεις του κρατικού θεάτρου να γίνουν κτήμα όλων των συμπατριωτών μας από τη Θράκη, από τον Ακριτικό Εύρο έως την άλλη πλευρά, την Ακριτική Φλόρινα. Νομίζω ότι υπάρχουν τεράστια περιθώρια συνεργασίας. Εμείς από την πλευρά μας θα βοηθήσουμε με όσο το δυνατόν περισσότερο τρόπο μπορούμε, και υλικά και ηθικά και οργανωτικά. Ανανεώσαμε το ραντεβού μας για μετά το τριήμερο του γιορτασμού της Θεσσαλονίκης, 26-28 Οκτωβρίου δηλαδή, για να έχουμε πιο πρακτικά αποτελέσματα. Και βεβαίως αυτό που είπαμε είναι ότι θα συντονίσουμε τις δράσεις μας σε συνεργασία με την περιφερειακή αυτοδιοίκηση, τις τρεις περιφέρειες δηλαδή, Κεντρικής Μακεδονίας, Δυτικής Μακεδονίας, Ανατολικής Μακεδονίας, Θράκης. Είμαστε έτοιμοι να προσφέρουμε υπηρεσίες και προγράμματα και πέραν της γενικότερης συνεισφοράς μας στη Βόρεια Ελλάδα και εδώ στην δική μας χαρτογραφημένη περιοχή των θεάτρων, των δύο Βασιλικού και της Εταιρείας Μακεδονικών Σπουδών, όπως και στη Μονή Λαζαριστών, νομίζω ότι πρέπει να μεταδώσουμε το μήνυμα της πλήρους προστασίας των υγειονομικών συνθήκων, η οποία είναι απαραίτητη βέβαια, διότι αντιμετωπίζουμε μια πολύ άσχημη συγκυρία. Εν τούτης, νομίζω ότι πιο προστατευμένος από το θέατρο δεν μπορεί να αισθανθεί κανείς πουθενά. Εμείς πάντως, αυτό πρέπει να πούμε, παρά το πρόβλημα του κορονοϊού που θέσατε προηγουμένως, συνεχίζουμε τις εργασίες μας κανονικά και στην δύσκολη περίοδο του κορονοϊού και τώρα που ακόμη είναι δυσκολότερη βέβαια, με ωραίες παραστάσεις, εκρατώντας βέβαια όλα τα υγειονομικά μέτρα και ό,τι απαιτεί η πολιτεία.